Ήταν στη Δευτέρα Γυμνασίου, αν θυμάμαι καλά, και για μένα ήταν ό,τι πιο όμορφο μου έχει συμβεί. Έζησα μοναδικέ στιγμέ κοντά σου και σε ευχαριστώ για όλα μάτια μου. Εσύ αναπολύ θετικά ή αρνητικά όλα όσα ζήσαμε. Εγώ έχω καταγράψει με ανεξίτηλα χρώματα κάθε τι που ζήσαμε και λέω σε μένα έζησε την απόλυτη ευτυχία και τον απόλυτο έρωτα. Δεν γίνεται να γίνει θεό. Πήγε κοντά. Σε ευχαριστώ από καρδιά για όσα υπέροχα έζησα και αισθάνθηκα για σένα. Τι σε έκανε να περνά καλά μαζί μου. Είχε μια αθωότητα που σε έκανε μοναδική. Είχε ένα βλέμμα που με αγκάλιαζε με αγάπη και παράλληλα με τρέλαινε ερωτικά. Είχε πολλά πράγματα μαζί που σε έκαναν μοναδική. Αν μου ζητούσε να πέθαινα, θα το έκανα. Να ξέρει, ζούσα όπω οι Θεοί και θυμάμαι τα πάντα με εμά. Εσύ, Μόνο σε μένα τα έβρισκε αυτά. Δεν έχει ξανακάνει κάτι αντίστοιχο από τότε. Πέρα από την άβρα που έβγαζε, ήσουν ένα υπέροχο πλασματάκι με κουκλίστικο πρόσωπο. Επίση, με όσα λέγαμε, πολλαπλασιαζόταν η επιθυμία μου για σένα και σε ποθούσα όσο τίποτα στον κόσμο και όσα σου έλεγα ήταν αλήθειε. Έχει ξανακάνει κάτι τέτοιο μετά με κάποια άλλη μικρή. Όχι, μόνο με σένα τα έκανα. Μόνο εσύ με έκανε να αισθάνομαι ευτυχισμένο. Ναι, αλλά τότε ήμουν μικρή και δεν ήξερα τίποτα. Δεν σε επηρέαζε. Έλεγα όχι με καμία από τότε, η τέλεια μικρή, το τέλειο θηλυκό υπήρξε σε εσύ, καρδούλα μου. Το ότι ήσουν μικρή αύξανε την επιθυμία μου να σε κουμπάω, να σε χαϊδεύω, να τρελαίνομαι. Όσα λέγαμε με πήγαιναν στα ουράνια. Τότε αποκλείεται να μη σου έχει συμβεί αυτό και με άλλε. Όλο με μικρέ είσαι, και στο στάδιο και στο σχολείο. Δεν σε φτιάχνει καμία. Όχι, καμία. Η λατρεία μου ήσουν εσύ. Όλα τα λεφτά ήσουν εσύ. Τι να πρωτοθυμηθώ. Όλα σου ήταν θεϊκά. Έχει καθίσει να σκεφτεί μήπω όλα αυτά μου κάνουν κακό ή πιστεύει ότι είναι καλό για εμένα. Πίστευα πω είχαμε ένα δέσιμο περίεργα ερωτικό και σε λάτρεψα. Αν πιστέψω έστω και λίγο πω σου κάνω κακό, θα προτιμούσα να πεθάνω. Έτσι κάνουν όσοι αγαπάνε. Αν πιστεύει πω σου έκανα κακό όπω λε και πω ίσω σε κατέστρεψα, ζητάω συγγνώμη ταπεινά. Αν ήταν έγκλημα που τα έριξα και πάλι συγγνώμη. Άρα στη ζωή σου υπήρξα κακή παρένθεση. Και πάλι συγγνώμη. Μπορώ να κάνω κάτι να επανορθώσω. Εγώ σε έλεπα σαν γυναίκα και Γι' αυτό έγιναν όλα όσα μου προσάπτεις. Εγώ όμω σκέφτομαι όλα αυτά και βλέπω πόσο κακό μου έχει κάνει. Ήμουν 13 χρονών και αντί να με προστατεύσει, μου μάθαινε πράγματα που με κατέστρεψαν. Έτσι κάνουν όσοι αγαπάνε. Έχει σκεφτεί γιατί δεν μπορεί να βρει μια φυσιολογική γυναίκα. Γιατί εσύ δεν είσαι φυσιολογικό. Είσαι άρρωστο. Και εγώ, όντα μικρή και ανήξερη, πιστεύοντα ότι αυτό είναι αγάπη, σε άφηνα και οδηγήθηκα και εγώ σε άρρωστα μονοπάτια. Ό,τι ήταν να πω, το είπα. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Δεν γίνεται ένας μη φυσιολογικός άνθρωπος να γίνεται καλός άνθρωπος. Να είσαι καλά.